Γεια σας. Είναι ο Αλέξης. Είναι η Αναστασία. Και είμαστε οι Eurovisionολόγοι. Σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμη επεισόδιο των Eurovisionολόγων. Σήμερα θα συνεχίσουμε την αναδρομή για τα 50 χρόνια της χώρας μας στο διαγωνισμό της Eurovision. Συγκεκριμένα, σήμερα θα κάνουμε την αναδρομή μας στην δεκαετία 1994 με 2003. Μπαίνουμε σιγά σιγά στη δεκαετία όπου απογειώθηκε η χώρα μας στο διαγωνισμό, γνώρισε ένδοξες στιγμές και θα φτάσουμε αυτήν την αναδρομή μέχρι και το φετινό μας τραγούδι, όπου μην ξεχνάμε ότι θα βγει στις 7 Μαρτίου το βράδυ σε εκπομπή στην ΕΡΤ1. 1994 λοιπόν, και ο Κώστας Μπίγαλης μαζί με τους The Sea Lovers τραγουδάνε το τρεχαντήρι ντύρι ντύρι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε επί του ελληνικού εδάφους, γιατί από ό,τι φαίνεται αυτή η σειρά δεν θα πρέπει να λέγεται ιστορική αναδρομή Ελλάδα στη Eurovision. Ελληνική τελική θα πρέπει να λέγεται, από ό,τι καταλαβαίνω. Για άλλη μια χρονιά ήθελε η Αναβύση να εκπροσωπήσει τη χώρα μας στο διαγωνισμό, αλλά η ΕΡΤ μάλλον δεν ψινότανε. Κομπλεξική, οκ. Κάτι βρήκε να πει, κάτι έγινε εκεί πέρα, δεν πήγε Βύση, γιατί ήθελε τον Καρβέλα, η ΕΡΤ δεν ήθελε τον Καρβέλα, μου πεις το 2006 τον ήθελε τον Καρβέλα, δεν ξέρει τι θέλει και αυτή η ΕΡΤ. Τέλος πάντων, προχωράμε, έγιναν πάρα πολλές συζητήσεις, εννοείται ότι όλα έγιναν πάλι τελευταία στιγμή με κίνδυνο να αποκλειστεί η χώρα μας. Τέλος πάντων, τελευταία στιγμή λοιπόν η ΕΡΤ κατέθεσε το τραγούδι μας στην EBU και ήταν μια απευθείας ανάθεση στον Κώστα Μπίγαλη. Φτιάχτηκε και αυτό το συγκρότημα The Sea Lovers, αλλά μόνο για την Eurovision, δεν ξανά έγινε κάτι με αυτούς. Τώρα, στα φωνητικά βλέπουμε τη Βικτόρια Χαλκίτη. Ωραία, λες καλός Ιωνός. Σωστά? Σωστά. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από το τι είναι το τρεχαντήρι. Εσύ ξέρεις τι είναι? Το τρεχαντήρι είναι ντύρι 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 ντύρι. Ωραία. Εμείς που είμαστε και του βουνού, παιδιά, εγώ το ψάξα, δεν ήξερα. Το τρεχαντήρι είναι σκάφος με πλώρη που σχηματίζει έντονη καμπύλη. Γι' αυτό και τους οι lovers. Θα έλεγε κανείς Inception. Ναι. Το τραγούδι είναι μια μπαλάντα αγάπης, με τον Μπίγαλη να τραγουδάει στην αγάπη του για μια περίοδο που πέρασαν σε ένα τρεχαντήρι που ταξιδεύει γύρω από τα ελληνικά νησιά, με ελληνικό περιεχόμενο λοιπόν. Τι ρομαντικό θα πω, βέβαια το τραγούδι δεν ήταν και τόσο ρομαντικό, νησιώτικο ήταν. Αυτά. Και δεν ήταν και έντονο, δεν ήταν αδιάφορη παρουσία, το ντύρι ντύρι εμείς κάθε χρονιά στέλνουμε και κάτι με κάτι να είναι πιασάρικο, δεν ήταν. 14η στις 25 βγήκαμε, καλό αποτέλεσμα δεν το λες, προχωράμε. Τι λες? Λέω ότι όντως προχωράμε και περνάμε στο 1995. Α, δεν θα πεις. Τι να πω τώρα, συγγνώμη κιόλας, ντύρι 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 τρεχαντήρι, θα μπορούσε πολύ άνετα να παίζει σε κάποιο πανηγύρι στην Ικαρία και πολύ ωραία, ναι, εκεί πέρα να το τραγουδήσουμε, να χορέψουμε μέχρι εκεί. Είναι σαν μοντέρνο νησιώτικο. Είναι αυτό που είναι. Τώρα, αν τέριαζε στη Eurovision κάτι τέτοιο, από ό,τι φάνηκε τότε δεν τέριαζε. Τώρα, κανείς δεν ξέρει, μπορούμε να το ξαναδοκιμάσουμε. Όχι. Και μετά το ντύρι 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 ντύρι, περνάμε στο 1995 με το «Ποια προσευχή» από την Ελίνα Κωνσταντοπούλου. Ποια προσευχή έχω να κάνω για τα χρήματα τους? Ποια προσευχή μπορώ να πω για να σωθούν? Στάζω κρασί για να ξεπλύνω τα αμαρτήματα τους. Ποια προσευχή. Το τραγούδι επιλέχθηκε με κλειστή διαδικασία από επιτροπή και δεν υπήρξε κάποιο δράμα, πράγμα περίεργο σε σχέση με όσα έχουμε δει την προηγούμενη δεκαετία. Η συμμετοχή είχε ξεκάθαρα πολιτικό χαρακτήρα, ξεκινώντας με μια απαγγελία στα αρχαία ελληνικά, ενώ αναφερόταν στις διεκδικήσεις τότε του κράτους των Σκοπίων. Σε ολόκληρη την εμφάνιση κυριαρχούσε το αρχαιοελληνικό στοιχείο. Η Ιρλανδή τηλεπαρουσιάστρια κατά τη μετάδοση των βίντεο κλιπς είπε ότι το ελληνικό ήταν το χειρότερο τραγούδι της χρονιάς και ο Τέρι Βόγκαν, παρουσιαστής του BBC, αναρωτήθηκε κατά τη διάρκεια της ψηφοφορίας πώς ήταν δυνατό η Ελλάδα να παίρνει τόσους πολλούς βαθμούς. Η χώρα μας κατέκτησε την 12η θέση μεταξύ 23 συμμετοχών με 68 βαθμούς και το ονοματεπώνυμο της Ελίνας Κωνσταντοπούλου
έγινε το μεγαλύτερο όλων των εποχών για οποιονδήποτε καλλιτέχνη της Eurovision. Εντάξει, εγώ λατρεύω αυτό το τραγούδι. Έπρεπε να πάρει καλύτερη θέση, θεωρώ, και δεν καταλαβαίνω καθόλου το κράξιμο από τους παρουσιαστές και όλα αυτά, ότι τι. Εμένα μου αρέσει το τραγούδι, θα πω. Και πολύ ωραία φωνή και πολύ ωραία εμφάνιση, όντως με πολιτικό χαρακτήρα. Και εγώ νομίζω ότι θα σου απαντήσω στο ερώτημά σου. Το θέμα είναι ότι η Ελλάδα εκείνο το διάστημα δεν είχε και την καλύτερη φήμη στο εξωτερικό σχετικά με το θέμα των Σκοπίων και στην Ευρώπη. Και από τη στιγμή που μιλούσε, ήταν και αυτά τα χρόνια, αλλά μιλούσε και για αυτό το θέμα, ήταν νομίζω δεδομένο ότι δεν θα πάει καλά. Δεν είχε καλή φήμη. Τώρα δημιουργήθηκε το επεισόδιο που δημιουργήθηκε το πολιτικό μετά το τέλος μετά τη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας. Και νομίζω ότι αυτός ήταν ο κύριος λόγος, γιατί υπήρχαν και τα επόμενα χρόνια, και το επόμενο που θα πάω εγώ, υπήρχαν αυτές οι σκέψεις από ό,τι διάβασα, να στείλουμε τραγούδι, να μην στείλουμε, η φήμη που είχε η Ελλάδα ότι δεν θα πάει καλά. Δεν ήταν popular opinion η θέση της Ελλάδας, νομίζω. Εντάξει, κοίταξε, σχετικά καλά πήγε, 12 από 23, αλλά το όλο κράξιμο νομίζω ήταν λίγο περιττό τότε. Ναι. 1996, Μαριάννα Ευστρατείου, και εμείς φοράμε το χειμώνα ανοιξιάτικα. Συγγνώμη λίγο, αυτή η Μαριάννα ήταν η ίδια που είχε πάει τότε που είχα πει εγώ? Μετά το 1989 μας εκπροσωπεί ξανά η Μαριάννα Ευστρατείου. Δεν το πιστεύω. Ναι, πήγε 2 φορές. Με το εμείς φοράμε το χειμώνα ανοιξιάτικα. Και είναι ακριβώς αυτό που ακούγεται. Για άλλη μια χρονιά η ΕΡΤ κάνει ό,τι θέλει, γιατί μπορεί, αλλά και όχι. Ορίζει επιτροπή, ξεκαθαρίζει τα τραγούδια και χωρίς πολλά επιλέγει τη Μαριάννα Ευστρατείου ανάμεσα σε καλλιτέχνες όπως ο Πασχάλης, η Μπέση Αργυράκη. Είχε μεγάλους καλλιτέχνες εκείνη η χρονιά. Αποφασίσαμε να στείλουμε την Ευστρατείου. Ήταν λίγο πιο κρυφά τα πράγματα και δεν έχουμε δράμα γνωστό τουλάχιστον. Και να φανταστείτε ότι ούτε τα μέλη της Επιτροπής δεν ξέρουμε ακόμη μέχρι και σήμερα. Για άλλη μια χρονιά όλα πάνε λάθος. Μας είναι μικρή η σκηνή, δεν μπορεί η ορχήστρα να παίξει το τραγούδι, το παίζει γρήγορα, δεν πήγε ο Έλληνας μαέστρος γιατί είχε δουλειά στην Ελλάδα. Όλα λάθος. Σε ρυθμό καλαματιανό, για αυτούς που ξέρουν μουσική, εγώ όχι, το διάβασα, το τραγούδι με πατριωτικούς στίχους, όπως λέει η ίδια Ευστρατείου, μας πληροφορεί ότι στην Ελλάδα φοράμε το χειμώνα ανοιξιάτικα και δεν λέει και ψέματα. Βέβαια και η Μαριάννα στη σκηνή τα ανοιξιάτικα της έβαλε και έκανε την πιο αποκαλυπτική μέχρι τότε εμφάνιση της χώρας μας στο διαγωνισμό. Με ένα σακάκι μόνο, το τονίζω, πάνω, το οποίο έκλεινε με ένα κουμπί στη μέση και μία μάξι φούστα. Δεν κατάφερε να ξεσηκώσει και πολύ το στάδιο. Από πίσω υπήρχε ένας χορευτής ο οποίος έκανε μόνος του πράγματα λάθος. Υποτίθεται να κάνει μπαλέτο, δεν ήταν μπαλέτο αυτό. Δεν ήταν καλά. Για πρώτη φορά η EBU διοργανώνει προκριματικό γύρο, ραδιοφωνικά όμως, μιας και 29 συμμετοχές, αριθμός ρεκόρ για την εποχή, δεν γινόταν να εμφανιστούν όλες μαζί στον τελικό. Η Ελλάδα πέρασε στην τελική βραδιά στη 12η θέση. Παρ' όλα αυτά, στον τελικό πήραμε την 14η από τους 23 συμμετέχοντες. Εντάξει, για τόσο ήταν πιστεύω αυτή η συμμετοχή. Αδιάφορο, δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Ναι, όμως θα πούμε για την προσωπική εξέλιξη της Μαριάννας, η οποία ήταν σίγουρα καλή. Ήταν σίγουρα καλή η εξέλιξή της, εντάξει, και πάνω στη σκηνή φαινόταν πιο άνετη και πιο αποκαλυπτική, όπως είπες και εσύ. Αλλά χωρίς κάποιο ιδιαίτερο αποτέλεσμα, οπότε συνεχίζουμε στο 1997 με το «Χόρεψε» από τη Μαριάννα Ζορμπά. Χόρεψε στις καρδιάς μου τους τύπους πάλι, σαν καραβάνι τα άστρα να κόβω. Χόρεψε τη σελήνη, μαργαριτάρι, μέσα από το σώμα σου να ανάστηκε. Για ακόμα μια χρονιά πραγματοποιήθηκε κλειστή επιλογή τραγουδιού, ενώ ανάμεσα στους συμμετέχοντες ήταν και ο Διονύσης Χινάς, η Άντζη Σαμίου και ο Μιχάλης Ρακιτζής.
Πρώτο ήρθε το χόρεψε, ωστόσο δεν είχε την υπεύθυνη δήλωση ότι δεν έχει ακουστεί προηγουμένως πουθενά και ακυρώθηκε. Η ΕΡΤ ανακοίνωσε τότε ως επίσημη ελληνική συμμετοχή το δεύτερο τραγούδι από την κλειστή επιλογή, που ήταν ένα τσιφτετέλι που λεγόταν «Αν δεν αγαπήσεις, δεν θα αγαπηθείς», του συνθέτη Δημοσθένη Στριγκλή, και ξεκίνησε να ψάχνει ερμηνευτή στέλνοντας πρόσκληση ανάμεσα σε άλλους και στην Δέσποινα Βανδύ Αλέξη. Ας το διάλογο. Ωστόσο, κανένας δεν αποδέχτηκε την πρόταση, ενώ ο έξαλλος Δημοσθένης Στριγκλής δεν δεχόταν να ερμηνεύσει το τραγούδι του κανένας άλλος εκτός από τον ίδιο. Τελικά η ΕΡΤ κουράστηκε λίγο και αποφάσισε να επιλέξει και πάλι το χόρεψε και τη Μαριάννα Ζορμπά, η οποία μάλιστα κατά τη διάρκεια της δεξίωσης της ελληνικής αποστολής στο Δουβλίνο αραβωνιάστηκε με το συνθέτη Μανώλη Μανουσέλη, ένας υπέροχος Eurovisionικός αραβώνας. Μετά την εμφάνιση στον τελικό επαληθεύτηκε πως κάποιοι από τους βαθμούς προς την Ελλάδα ήταν προσυμφωνημένοι για να αποφευχθεί ο αποκλεισμός της και τελικά κατέκτησε την 12η θέση ανάμεσα σε 25 συμμετοχές με 39 βαθμούς. Ακόμα ένα τραγούδι που για εμένα άξιζε καλύτερη θέση και έχω πραγματικά απορία τι γινόταν παλιά με την Ελλάδα και τη 12η θέση. Δηλαδή νιώθω ότι κάθε χρόνο βγαίναμε 12η για κάποιο λόγο. Ναι, ισχύει. Εμένα λίγο αυτό το χόρεψε μου θυμίζει το Γλέντα Σπασία Γλέντα. Θα μπορούσε άνετα. Αυτά τα σχόλια έχω να κάνω για το τραγούδι. Το 1998 το συγκρότημα Θάλασσα μας εκπροσωπεί με το τραγούδι «Μια κρυφή ευαισθησία». Όχι, δυστυχώς δεν ήταν η Γαρμπή με τις ευαισθησίες της, ήταν το συγκρότημα Θάλασσα. Τραγούδισε μια αρκετά 90 συμμετοχή, θα πω, επιτέλους. Κάπως ήρθαμε στην πραγματικότητα σαν χώρα. Μέχρι εκεί τα καλά. Τώρα, γενικά ήταν νομίζω μια άγουρη, μια απροετοίμαστη συμμετοχή της, πως τη βλέπω πάνω στη σκηνή. Πραγματικά δεν ξέρω γιατί η ΕΡΤ να κάνει κάτι τέτοιο. Ας δούμε όμως πρώτα πώς επιλέχθηκε το εν λόγω τραγούδι. Η ΕΡΤ εκείνη τη χρονιά αποφάσισε να επιλεχθεί το τραγούδι μέσα από το show Showbiz. Ναι, υπήρχε στην ΕΡΤ, το παρουσίαζε ο Μιχάλης Μαρίνος. Ήταν αρχικά 24 τραγούδια, τα οποία διαγωνίστηκαν σε 8 ημιτελικούς. Καλά, πιο Melody Festival και. Διαγωνίστηκαν ένα 3, είχαμε 8 στον τελικό. Το αποτέλεσμα βγήκε μέσα από επιτροπή αλλά και από televoting. Ωραία. Κερδίζει η κρυφή ευαισθησία, γίνονται ενστάσεις για ακύρωση του διαγωνισμού, υπάρχουν υποψίες για μεθοδεύσεις, και όπως κάθε χρόνο, δεν ξέρω τι γίνεται, η ΕΡΤ δεν κάνει τίποτα δεκτό, κάνει την πάπια, όπως πάντα, και πλέον έχουμε τραγούδι. Λοιπόν, το τραγούδι στην αρχή μπαλαντίζει, αλλά στο ρεφρέν γίνεται ροκ. Το ωραίο, το 90's το ροκ, αλλά πώς τα πάντρεψαν αυτά τα δύο δεν μου άρεσε. Καταλήγω όμως τελικά ότι η μουσική κάπως μ' αρέσει, αλλά δεν μου αρέσουν οι στίχοι. Ψιλοθάλασσα τα έκαναν η Θάλασσα, μιας και η θέση μας στο τελικό ήταν η 20η από τις 25, από τις χειρότερες, και η μόνη βαθμή που πήραμε ήταν το 12 από την Κύπρο. Ωραία, ναι. Κοίταξε, εμένα μου άρεσε σαν τραγούδι γενικά, αλλά όλο το υπόλοιπο πακετάκι ήταν λίγο λάθος. Πιστεύω ότι ήταν μια δικαιολογημένη θέση. Ναι, φορούσε μοσκίνο αυτή. Εγώ το λέω αυτό γιατί μετά από λίγα χρόνια έχουμε άλλα. Για πες, συνεχίζουμε. Ναι, το 1999 η Ελλάδα βρέθηκε εκτός του διαγωνισμού, καθώς σύμφωνα με τον τότε κανονισμό της Eurovision, η EBU απέκλειε μια σειρά χωρών βάσει των βαθμολογιών που είχαν συγκεντρώσει τα τελευταία 5 έτη, προκειμένου να μειωθεί ο όγκος των συμμετοχών. Με τη συμβολή της 20ης θέσης, όπως είπαμε την προηγούμενη χρονιά, οι βαθμοί που είχε συγκεντρώσει την τελευταία πενταετία η Ελλάδα ήταν κάτω του ορίου, οπότε αποκλείστηκε. Και ερχόμαστε στο 2000, τη νέα χιλιετία, το Millennium, η χώρα μας γιορτάζει, αλλά δεν πάει στη Eurovision. Θα μου πείτε γιατί. Μπορεί το 98 να είχαμε λεφτά να τις πάρουμε μοσκίνο, αλλά το 2000 δεν είχαμε. Τρομερές οικονομικές δυσκολίες της ΕΡΤ δεν τις επέτρεψαν να συμμετάσχει στο διαγωνισμό και εδώ γελάμε. Το 2000 που είχαμε Πασόκ και τρώγαμε με χρυσά κουτάλια, η ΕΡΤ μου η καημένη δεν έχει λεφτά.
έναν έρανο. Γιατί δεν κάναμε? Τι πιο σύνηθες θα έλεγε κανείς. Δεν έχουμε λεφτά. Το 2000 η ΕΡΤ δεν είχε λεφτά, αν εσύ το ξέρεις. Το 2000 εγώ ξέρω ότι αντί για κολόχαρτο είχαμε 10.000. Όχι, δεν είχαμε λεφτά. Πραγματικά μπορεί εκείνη τη χρονιά να μην ξέρανε ποιος θα φάει τα λεφτά και να μην στείλανε τίποτα. Και ερχόμαστε στο τιμημένο 2001 με τον ύμνο I Would Die For You από τους Antique. Εδώ θα μπορούσαμε να τοποθετήσουμε την έναρξη της χρυσής εποχής της Eurovision για την Ελλάδα. Η Έλληνα Παπαρίζου και ο Νίκος Παναγιωτίδης, μαζί οι Antique, ήταν παιδιά μεταναστών που ζούσαν στο Γκέτεμποργκ της Σουηδίας και κατάφεραν να κερδίσουν τον ελληνικό τελικό ανάμεσα σε 9 υποψήφιες συμμετοχές. Λίγο πριν τον τελικό στην Κοπενχάγη, η βοηθός που μετέφερε τα ρούχα της Έλενας της έκαψε κατά λάθος το παντελόνι και αναγκάστηκε να το φτιάξει από την αρχή η σχεδιάστρια από τη Σουηδία την τελευταία στιγμή. Στην τελική πρόβα υπήρχαν σοβαρά προβλήματα με τον ήχο και την εικόνα, αλλά τίποτα από αυτά δεν έχει σημασία γιατί η Ελλάδα κατέλαβε την τρίτη θέση με 147 βαθμούς ανάμεσα σε 23 χώρες, το καλύτερο αποτέλεσμα μέχρι τότε, έγινε η μεγαλύτερη εμπορική επιτυχία της χρονιάς. 191.000 Σουηδοί ψήφισαν την Ελλάδα και μαζί με τους Ισπανούς έδωσαν το δεκάρι τους στους Antique. Και τι άλλο να πούμε. Χαμός. Και εδώ θα πω ένα unpopular opinion. Είναι η αγαπημένη μου ελληνική συμμετοχή. Δηλαδή ναι, υπάρχει το My Number One, είναι και αυτός ένας ύμνος προφανώς, αλλά προσωπικά δεν ξέρω. I would die for you. Χρονιά καμπής για την Ελλάδα στη Eurovision. Η χρονιά που η γυναίκα που έμελε να φέρει αυτή τη χώρα στην πρωτιά την άλλαξε. Δεν είναι καθόλου τυχαίο αυτό. Τι να πω για αυτό το τραγούδι, να πω ότι ίσως, θα πω και το άλλο. Νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά που ακούμε αγγλικά από τη χώρα μας στον διαγωνισμό. Είναι η πρώτη χρονιά που υπάρχει ένα συνδυασμός ελληνικά με αγγλικά, ναι. Ναι, αυτό ήταν κόμπλεξ του διαγωνισμού στην αρχή, γιατί στα 80's μέσα δεν επιτρεπόταν οι χώρες να τραγουδάνε σε άλλη γλώσσα παρά μόνο στην επίσημη γλώσσα τους. Μετά αυτό άρθηκε, όμως η Ελλάδα συνέχισε να τραγουδάει στα ελληνικά. Ήταν ένα κόμπλεξ της Ελλάδας και βλέπουμε ότι και αυτό το ταμπού σπάει Παπαρίζου εκείνη τη χρονιά. Mm-hmm. Δεν ξέρω τι να πρωτοπώ για αυτή τη συμμετοχή, για αυτό το ρούχο, τη φόρμα, η οποία μετά την φορούσαν όλες τότε σύμφωνα με μαρτυρίες εμείς στην ώρα. Γιατί Παπαρίζου, τη θεάρα, το πόσο όμορφη ήταν, η κοινωνιολογία που έχει μείνει ακόμη. Απίστευτο όλο. Είναι top 5 καλύτερες συμμετοχές μας, ξεκάθαρα. Epic. Και περνάμε στο σημείο όπου θα λάμψω, όπου θα δικαιωθώ μετά από το τέταρτο. Όχι πάλι. 3 χρόνια θα δικαιωθώ σε αυτό το podcast και θα μιλήσουμε για το 2002, την ελληνική συμμετοχή, το Μιχάλη Ρακιτζή και το SAGAPO Sagapo. Και όπως θα έλεγε ένας φίλος μου, εδώ θα είμαι καταπέλτης. Δεν ξέρω τι να πρωτοπώ γι' αυτό. Θέλω ένα επεισόδιο μόνο γι' αυτό. Ο συνάδελφος, θα πω, Άρης Δημοκίδης, έχει κάνει σχετικό podcast για το διαγωνισμό, τον ελληνικό διαγωνισμό του 2002. Να πάτε να το ακούσετε. Προχωράμε και περνάμε στα επεισόδια της χρονιάς, τα οποία ξεκίνησαν εννοείται από την ΕΡΤ, την αγαπημένη μας. Έχουμε λοιπόν και λέμε 158 τραγούδια. Βλέπουμε εδώ ότι η προηγούμενη θέση μας, βασικά η θέση της προηγούμενης χρονιάς, βοήθησε στο διαγωνισμό. Μία επιτροπή αποτελούμενη από σημαντικούς ανθρώπους για τη μουσική σύμφωνα με την ΕΡΤ, όπως ο Κατσαρός, αλλά και η Μπόκοτα. Η Δάφνη Μπόκοτα ήταν η σχολιάστρια της Ελλάδας για πάρα πολλά χρόνια στο διαγωνισμό. Η τελευταία της μετάδοση ήταν το 2004 με τον Σάκη Ρουβά.
Λοιπόν, 2 μέρες χρειάστηκαν για να ακούσουν τα 158 τραγούδια η Επιτροπή και να βγάλουν τα πρώτα 40 και μετά να καταλήξουν στα 10 και μετά να καταλήξουν στα 10, τα οποία είδαμε στον τελικό. Λοιπόν, μιλάμε για μια χρονιά όπου, επειδή μάλλον είχαμε πάει καλά την προηγούμενη, η ΕΡΤ είχε μπει για τα καλά έτσι λίγο στο χώρο του Eurovision, κάνει μια φαντασμαγορική βραδιά στο Rex, τότε μπουζουξίδικο της εποχής. Ανάμεσα στους τραγουδιστές της βραδιάς βλέπουμε τον Κώστα Μπίγαλη, την Πέγγι Ζίνα, τον Μιχάλη Ρακιτζή, την Κατερίνα Τοπάζη, την Ελίνα Κωνσταντοπούλου, τον Θάνο Καλήρη. Βλέπουμε πολύ, πολύ σημαντικό κόσμο, τον Χριστοδάντη. Ακούστε τώρα να σας εξηγήσω πώς έγινε. Εμφανίστηκαν μια φορά οι 10. Η Επιτροπή και μόνο 100% έβγαλε τους πρώτους 5, οι οποίοι πέρασαν στο δεύτερο γύρο. Την ίδια βραδιά ξαναλένε το τραγούδι, οι 5. Και εδώ έχει 50% κριτική επιτροπή, 50% televoting. Ωραία. Τώρα, όσον αφορά τα αποτελέσματα, η βαθμολόγηση έγινε ως εξής. Επειδή ήταν 5 τραγούδια, οι πρώτες 5 θέσεις στις πρώτες 5 θέσεις δόθηκαν οι αριθμοί 1 έως 5. Με 1 να είναι ο καλύτερος βαθμός και 5 ο χειρότερος. Οπότε όσο λιγότερους είχες, τόσο κέρδιζες. Ωραία. Η Επιτροπή έδωσε το 1 της, δηλαδή τον καλύτερό της βαθμό, στο Μιχάλη Ρακιτζή. Με την Πέγγι Ζίνα να παίρνει μόνο το 3 της Επιτροπής. Όσον αφορά την ψηφοφορία του κοινού, το κοινό έδωσε το 1 στο Ρακιτζή και το 2 στη Ζίνα. Τελικό αποτέλεσμα, πρώτος ο Ρακιτζής, τρίτη η Ζίνα. Βασικά δεύτερη ήταν μαζί με κάποιον άλλον, είχαν τους ίδιους βαθμούς. Κερδίζει λοιπόν ο Ρακιτζής εκείνο το βράδυ με το «Σ' αγαπώ», ένα τραγούδι γραμμένο στα αγγλικά εξ ολοκλήρου, με τον Ρακιτζή να μην ξέρει και τόσο καλά, να μην προφέρει και τόσο καλά τα αγγλικά του. Ναι. Να φοράει κάτι που φόρεσε και ακόμη χειρότερο στην Eurovision, κάτι στο λες τύπου ματ, ήταν λίγο, ναι, έξτρα, και να κάνει στρατιωτικού τύπου χορευτικό. Η επόμενη μέρα ήταν αυτή όμως, όπου άλλαξε τα πάντα. Έχοντας ανθίσει τότε τα μεσημεριανά, οι εκπομπές Κοτσοπολιού, ακόμη και τα δελτία ειδήσεων τότε είχαν ξεκινήσει, και όχι, δεν ήταν το Star. Αυτό το διάσημο βίντεο της Πέγγι Ζίνα που ισχυρίζεται πως ο Ρακιτζής ήταν playback, ήταν στον Αλφα, ίσως. Ναι. Η Πέγγι Ζίνα με το Love is a Wonderful Thing καθήλωσε τις προγνώσεις, αλλά όχι τόσο το κοινό. Η ίδια ήταν πεπισμένη πως θα κερδίσει εκείνο το βράδυ. Η αλήθεια είναι ότι πολλοί ήταν πεπισμένοι, γιατί ήταν φαβορί. Όμως κέρδισε ο Μιχάλης Ρακιτζής με ένα ιδιαίτερο στυλ, όπως σας είπα. Τις επόμενες μέρες από το τελικό, οι ειδικοί του χώρου και συγκεκριμένα η κυρία Ζίνα, Πέγγι Ζίνα, κατηγορούσε ξεκάθαρα σε όλες τις εκπομπές και σε όλα τα δελτία ειδήσεων τον Μιχάλη Ρακιτζή ότι τραγούδισε playback και ότι γενικά ήταν αποφασισμένο από πριν το ποιος θα κερδίσει. Τελικά ήταν playback ή όχι. Έξαλλη σε ένα δελτίο ειδήσεων του Αλφα, η Πέγγι Ζίνα κάνει πως δεν θυμάται καλά το όνομα του Μιχάλη Ρακιτζή, δηλώνει ότι δεν θα ξαναπάει στην Eurovision και, ενευριασμένη πολύ, μας ενημερώνει πως ήταν προαποφασισμένο να κερδίσει ο Μιχάλης Ρακιτζής. Έχω να πω ότι δεν αμφισβητώ το Μιχάλη Ρακιτζή, απλώς με πειράζει πάρα πολύ που τραγούδισε playback. Ναι, αλλά ο ίδιος λέει και η Επιτροπή λέει, ναι, λένε τα μέλη της Επιτροπής ότι δεν τραγούδισε playback. Τι ήταν η μουσική. Επιτροπή, κύριε Καψί. Η Επιτροπή εχθές ψάχνανε στο καμαρίνι τους να βρούνε λέει τηλεόραση, γιατί δεν θυμόντουσαν αν ήταν playback και ψάχνανε τηλεόραση να το δούνε. Τι να μου πει η Επιτροπή, ότι εσείς τι λέτε δηλαδή? Συγγνώμη κυρία Ζίνα, και εσάς η μουσική playback δεν ήτανε? Η μουσική ήταν playback, κύριε Καψί, δεν ήταν η φωνή μου που και εμένα ότι ήταν playback, έπρεπε να λαχανιάσω. Μα τι λέτε, ότι η φωνή του Μιχάλη Ρακιτζή λέτε ότι ήταν playback, αφού λέει ο άνθρωπος ότι ακόμα και όταν χτύπησε το πόδι του κάτω ακούστηκε αυτό, άρα το δικό του μικρόφωνο λειτουργούσε. Περνάμε τώρα σε μια εκπομπή, δικαστήριο θα έλεγα εγώ, όπου παρουσίαζε ο Ευαγγελάτος στο Άλτερ. Εκεί ο ίδιος ο Χρήστος Δάντης δηλώνει ξεκάθαρα ότι ο Ρακιτζής τραγούδισε playback και όχι ζωντανά, ότι έχει ασχοληθεί πάρα πολλά χρόνια με τα φωνητικά και την ακουστική και πώς το κατάλαβε. Λέει ότι τραγούδισε πάνω στη φωνή του και ότι οι υπόλοιποι διαγωνιζόμενοι χρησιμοποιήθηκαν από την ΕΡΤ για την υψηλή τηλεθέαση.
Άλλοι λένε ότι τραγούδισε playback μόνο στην τελευταία νικητήρια εκτέλεσή του, γιατί του είχε επιτραπεί από την Επιτροπή. Γιατί όμως? Και αυτό γιατί το λένε? Γιατί συγκεκριμένα στο βίντεο υπάρχει, στην τελευταία εκτέλεση σηκώνει τα χέρια του και συνεχίζει το τραγούδι να παίζει. Συνεχίζοντας μετά το Δάντη, ο Θάνος Καλήρης ισχυρίζεται ότι η μητέρα του δεν τον ψήφισε, αφήνοντας αιχμές για τη Δάφνη Μπόκοτα και την ενημέρωση του κοινού από το σπίτι για την ψηφοφορία. Δεν έδωσε η Μπόκοτα ποτέ το σύνθημα για να ψηφίσει ο κόσμος και συμφωνεί και ο ίδιος για το playback. Η αλήθεια είναι ότι ύστερα από έρευνα στον ελληνικό τελικό, η Δάφνη Μπόκοτα δεν έδωσε ποτέ το σύνθημα. Είπε μόνο να μην ψηφίσετε ακόμη, θα σας πω εγώ πότε. Αναλυτικά ενημέρωσε το κοινό πώς θα ψηφίσει, αλλά πήγε σε διάλειμμα, γύρισε το διάλειμμα και ενημέρωσε ότι η ψηφοφορία κλείνει. Στην ίδια εκπομπή, μέλος της Επιτροπής της ΕΡΤ και υπεύθυνη της διοργάνωσης του ελληνικού τελικού ισχυρίζεται ότι μετά από έρευνα που έκανε, μίλησε με τον Ρακιτζή, μίλησε με τους τεχνικούς, μίλησε με τους ηχολήπτες. Μας ενημερώνει ότι ο Ρακιτζής ήταν live 100% και το σημείο που σηκώνει ο Ρακιτζής στα χέρια και ακούγεται τη φωνή του ήταν προηχογραφημένα φωνητικά δεύτερης φωνής από έναν τραγουδιστή που μοιάζει εκπληκτικά η φωνή του με τον Ρακιτζή. Ακριβώς αυτό είπε. Μπορεί να ήταν και ο χαμένος αδερφός του, δεν ξέρω. Συνεχίζοντας η Πέγκη Ζήνα, όπως και ο Μπίγαλης και ο Καλής και ο Δάντης και η Ελίνα Κωνσταντοπούλου, οι οποίοι είναι όλοι εκεί στην εκπομπή, είναι σίγουροι όλοι πως η φωνή ήταν playback. Η Ελίνα Κωνσταντοπούλου ισχυρίζεται ότι κρυφά άκουσε την ομάδα του Ρακιτζή να λένε για τη Ζήνα ρεκλάμα που θα κάνει το κοριτσάκι το βράδυ. Και η Ελίνα είναι σίγουρη ότι ήταν προαποφασισμένο. Τώρα, υπάρχει ντόρος. Ματάκια έχουμε, βίντεο υπάρχουν, ο καθένας θα βγάλει τα συμπεράσματά του. Το θέμα είναι πως η ΕΡΤ εκείνο το βράδυ είχε συμφωνήσει με τους καλλιτέχνες να μην υπάρχουν live δεύτερες και τρίτες φωνές παρά μόνο η πρώτη του τραγουδιστή, λόγω τεχνικών δυσκολιών ή αλλιώς χαμηλού budget. Όλοι οι διαγωνιζόμενοι οι οποίοι βρισκόντουσαν σε εκείνη την εκπομπή του Ευαγγελάτου μας ενημερώνουν για το πως κανένας συγγενής τους δεν τους ψήφισε, δεν τους άρεσε η συμμετοχή τους, δεν τους άρεσε το πώς τραγούδισαν, το πώς τους έδειξαν. Γενικά ήταν μια οργανωμένη, εγώ θα πω, επίθεση στην ΕΡΤ και στο Ρακιτζή. Δεν ήταν τυχαίο ότι όλοι βγήκαν την επόμενη μέρα και είπαν αυτά τα πράγματα. Μπορεί να τους δόθηκε και το βήμα από τις κίτρινες εκπομπές της εποχής. Αυτό που ξέρω είναι ότι στα τελευταία λεπτά του ελληνικού τελικού, ο Ρακιτζής όντως σηκώνει τα χέρια του και ακούγεται από πίσω. Δυνατά, θα έλεγα, μια δεύτερη φωνή. Εγώ αυτό θα πω. Και επίσης να το συγκρίνουμε με το live στην Eurovision, το οποίο δεν έχει καμία σχέση. Μάλιστα, βλέπω ότι έχεις δικαιωθεί όντως μετά από τόσα χρόνια και συγγνώμη κιόλας, θα ζητήσω δημόσια συγγνώμη, γιατί πραγματικά τέτοιο δράμα δεν έχω ξανακούσει. Έτσι είναι. Τι να πω, εντάξει, δεν έχω δει ακόμα αυτό το βίντεο εγώ για να κρίνω, οπότε θα το δω και θα σας ενημερώσω προσωπικά. Σε πιστεύω πάντως και κρίμα η Πέγκη Ζήνα, γιατί εντάξει είναι η Πέγκη Ζήνα προφανώς και θα την προτιμούσα από τον Ρακιτζή, πιστεύω. Θέλω να πω ότι ήταν μια συμμετοχή τύπου περσινή Φινλανδία. Οκ, θα μπορούσε, ναι, με όλη την εμφάνιση και την κεντρικότητα και όλα αυτά, αλλά δεν μας είπες πώς τα πήγε τελικά. Τι βγήκε? Λοιπόν, βγήκε 17ος από τους 24. Και πολύ καλά έκανε. Ναι, αυτό βγήκε. Τα έλεγα τώρα. Καταρχήν, το Love is a Wonderful Thing είναι τραγουδάρα. Ωραία. Ναι. Τιμητικά θα το βάλουμε να παίξει σε αυτό το επεισόδιο. Και θα πω εδώ ότι αυτό το τραγούδι ήταν σαχλό και άρεσε σε αυτούς τους... Πιστεύω ότι οι μικροί το ψήφισαν πολύ, τα παιδιά. Ήταν αυτό το τραγούδι που θα ψήφιζε αυτό το κοινό. Ωραία. Αλλά η Πέγκη ξεχώρισε, παιδιά, για το βράδυ. Γιατί ως μια άλλη φουρέιρα τραγούδισε και χόρεψε σαν την τρελή πάνω στη σκηνή. Παιδιά, έριξε χώρο, όχι αστεία. Να το εκτιμήσουμε αυτό. Ωραία. Τραγουδάρα, Love is a Wonderful Thing. Εδώ βάζει το τραγούδι. Love is a wonderful thing, and you know what
Έξαλλος. Δεν μπορώ. Και εφόσον ο Αλέξης δεν μπορεί άλλο, ας του απαλύνουμε τον πόνο και ας περάσουμε στο 2003 με το Never Let You Go από την Μαντό. Το 2003 για την εκπροσώπηση της Ελλάδας υποβλήθηκαν 243 τραγούδια, αριθμός ρεκόρ. Στον ελληνικό τελικό συμμετείχαν αρκετά γνωστά ονόματα και πολλοί μάλιστα συμμετέχοντες του τότε Fame Story. Η επιλογή του κόσμου ήταν ο Γιάννης Βαρδής, αλλά επιλέχθηκε η Μαντό, χωρίς αυτό να προκαλεί κάποια δυσαρέσκεια, καθώς η Μαντό θεωρούνταν καλλιτέχνηδα με πείρα και ήταν πολύ σεβαστή στο κοινό. Η εμφάνιση και το φόρεμα που φορούσε η Μαντό στον μεγάλο τελικό σχολιάστηκε πολύ αρνητικά, όπως και ο αγγλικός στίχος του τραγουδιού ήταν και πάλι για ακόμα μία χρονιά back to back βλέπουμε εξ ολοκλήρου αγγλικό στίχο. Υπήρχαν λάθη σε σκηνοθεσία και ήχο, ενώ ο ίδιος ο σκηνοθέτης λέγεται ότι είχε κλείσει το μικρόφωνο που υπήρχε στο κοινό για να μην ακούγονται οι Έλληνες φαν της πρώτης σειράς που εμψύχωναν τη Μαντό. Η Ελλάδα κατέληξε 17η ανάμεσα σε 26 χώρες με 25 βαθμούς, και η Μαντό σε συνέντευξή της δήλωσε πως η διοργάνωση στη Ρήγα ήταν άψογη, αλλά λίγο πριν το τελικό έπαθε οξεία φαρικίτιδα και έτρεχε για διαθερμίες σε κοντινό νοσοκομείο. Εντάξει, η Μαντό για μένα ήταν εξαιρετική, αλλά πιστεύω χαντακώθηκε πολύ από σκηνική εμφάνιση και τραγούδι. Είναι πραγματικά κρίμα. Εγώ θα διαφωνήσω. Λατρεύω την εμφάνιση, λατρεύω το τραγούδι, λατρεύω τη Μαντό. Το θεωρώ από τις καλύτερες συμμετοχές που έχουμε πάει στη Eurovision. Το φόρεμα τέλειο, καλά έκανε και το πέταξε έξω το βίζο η Μαντό, ήταν απίστευτο. Και είχε πάνω το σταυρό. Κοίταξε, και εγώ συμφωνώ για εμφάνιση και Μαντό και φόρεμα και όλα αυτά. Απλά είναι αλήθεια ότι όπως έχουν παρατηρήσει κάποιοι, κάπως η μουσική πήγαινε λίγο πιο αργά. Η Μαντό σε φάση σχετικά με την κινησιολογία έκανε εκφράσεις που δεν τέριαζαν με το στίχο πολύ. Συμφωνώ ότι ήταν πολύ καλό και εμφανισιακά και σαν μουσική και τραγούδι και στίχους και τα λοιπά. Απλά υπήρχε έτσι λίγο μια προχειρότητα σε όλο αυτό. Εμένα μου άρεσε και ο σταυρός από πάνω, έδειχνε και το θρησκευτικό περιεχόμενο, έκανε μια επίκληση, αλλά και από κάτω έξω όλα. Έτσι. Ήταν καλό, είχε τη φορούμενη έννοια η εμφάνιση. Μου αρέσει πάρα πολύ, το θεωρώ από τα πολύ καλά τραγούδια που αντιπροσωπεύει τη δεκαετία του 2000 στην αρχή της. Θεωρώ ότι αυτό το τραγούδι, αν έβγαινε τύπου στην Αμερική, θα έκανε πάταγο. Αν τραγουδούσαν οι NSYNC, ξέρω εγώ, ή κάτι τέτοιο. Ναι. Απίστευτο τραγούδι, απίστευτη φωνή. Θα πρέπει να έχουμε στείλει πολλές περισσότερες φορές τη Μαντό στη Eurovision. Ξεκάθαρα. Γιατί είναι ακριβώς αυτό, είναι το εξαγώγημο προϊόν μας. Τέλος. Φτάσαμε στο τέλος και αυτής της δεκαετίας. Μία δεκαετία, πώς θα τη χαρακτήριζες αυτή τη δεκαετία, το 90s? Για μένα αυτή η δεκαετία, ένα πράγμα βλέπω πάνω από αυτή τη δεκαετία να φωτίζει. Το 2002. Είναι η αρχή. Μετά από αυτή τη βαρισίμαντη δήλωση θα πω εγώ ότι αυτή η δεκαετία νομίζω ότι υπήρξε κάπως μια καινούργια αρχή για την Ελλάδα σε σχέση με την Eurovision. Υπήρξε η Έλληνα Παπαρίζου με τους Αντίκ και όλος αυτός ο χαμός που προκλήθηκε και η Ελλάδα κάπως σαν να το πήρε λίγο πιο σοβαρά το όλο θέμα. Προφανώς και το δράμα δεν σταμάτησε να υπάρχει. Είναι πάντα εκεί, πάντα μας καθοδηγεί. Και όσο προχωράμε βλέπουμε πως υπάρχει λίγο μεγαλύτερο ενδιαφέρον και σε σχέση όχι μόνο με τραγούδια και ποιος θα πάει και τι θα γίνει και όλα αυτά, αλλά σε σχέση και με τις άλλες χώρες, πώς λαμβάνουν οι άλλες χώρες τις συμμετοχές της Ελλάδας και με πολιτικά παιχνίδια, λίγο δράμα μεταξύ ανθρώπων, καλλιτεχνών κτλ. Και αν τη δεκαετία αυτή μέχρι την αρχή του 2000 έγινε η αρχή αυτής της μεγάλης πορείας που είχε χώρα μας στο διαγωνισμό, την επόμενη τι έγινε? Την επόμενη έγινε ακόμα μεγαλύτερος χαμός, οπότε εσείς συντονιστείτε. Πότε να συντονιστούν, η αλήθεια είναι? Λοιπόν, έκτακτα νέα. Την Τετάρτη που μας έρχεται έχουμε
Και άλλο επεισόδιο. 2 επεισόδια την εβδομάδα δηλαδή. Ποιοι είμαστε τέλος πάντων? Ναι, αλλά είναι μόνο για αυτή τη εβδομάδα, Είναι μόνο για αυτή την εβδομάδα για να τελειώσουμε με την αναδρομή μας στο παρελθόν, με τις συμμετοχές της Ελλάδας και να φτάσουμε επιτέλους στο σήμερα να δούμε τι συμβαίνει, γιατί κάτι μου λέει, κάτι ακούω εδώ πέρα αυτές τις μέρες ότι γίνεται χαμός και με τη φετινή Eurovision. Παιδιά, θέλετε να μιλήσουμε, να κάνουμε ένα small talk γι' αυτό? Όχι τώρα. Κρατάμε όλους επιφυλακή μέχρι το επόμενο Σάββατο. Εγώ δεν είμαι καλός στις προβλέψεις μου. Είμαι, πες. Όχι, δεν είσαι χάλια. Ωραία, δεν θα κάνω τότε πρόβλεψη γιατί δεν θα συμφέρει αυτό που θα πω. Μπορείς να πεις την πρόβλεψή σου στο τελευταίο επεισόδιο πριν τον μεγάλο τελικό. Ωραία. Κρατήστε την Οπότε μείνετε συντονισμένοι. Επίσης, ακολουθήστε μας σε Instagram. Κάντε μας καρδούλα στο Spotify. Ανεβαίνουν στο Instagram οι συμμετοχές που σχολιάζουμε ώστε να τις δείτε κι εσείς και να μας γράψετε από κάτω να κρίνετε. Ήτανε καλή, δεν ήτανε καλή. Eurovisionology.podcast, καρδούλα στο Spotify, 5 αστεράκια και γενικά follow σε κάθε πλατφόρμα που μας ακούτε γιατί είμαστε διαθέσιμοι σε όλες τις πλατφόρμες. Τα λέμε τη Τετάρτη. Bye!